κυρία Καρακώστα έχει στήσει το λόγο. Δεν είδα τώρα. Θα μιλήσουν όλοι, κυρία Ζήμαρε, δεν προκαθορίσαμε ούτε είπαμε ότι κάτι τέτοιο. Καταρχήν, αντιλαμβάνεστε, όποιος θέλει που βρίσκεται σε αυτή την αίθουσα θα ζητήσει και θα πάρει τον λόγο. Ένα ζήτημα αυτό και θα ήθελα να παρακαλέσω. Ξέρουμε ότι σε αυτή την αίθουσα είμαστε εδώ οι περισσότεροι εντελώς ετερόκλητα και με διαφορετικές, αν θέλετε, ιδεολογικές προσεγγίσεις. Θα ήθελα λοιπόν το κυρίαρχο ζήτημα που αναφέρεται και στο κάλεσμα, αλλά αναδεικνύεται μέσα και από την ανάγκη λοιπόν αντιμετώπισης του, όπως έχει να κάνει με το λιμάνι και με την ΕΣ, θα ήθελα λοιπόν οι κύριες τοποθετήσεις να είναι εδώ. Υπάρχουν άλλοι χώροι αντιπαράθεσης κομματικών ή παραταξιακών διαφωνιών. Είναι μεγάλη παράκληση. Θα ήθελα παρακαλώ να το όσο περισσότερο μπορούμε να το περιορίσουμε στο θέμα της συζήτησης της σημερινής. Η κυρία Καρακώστα έχει το λόγο. Καλησπέρα σε όλες και όλους που σήμερα μαζευτήκαμε με κοινή αγωνία για ένα παραγωγικό χώρο που έχουμε ζήσει, έχουμε βιώσει, έχουμε ζήσει από την αρχή του τη σειρά της ανάπτυξής του. Θα θυμηθούμε όλοι ότι κάποτε εδώ δεν υπήρχε λιμάνι, υπήρχε μια θάλασσα που κολυμπούσε. Όμως σήμερα μιλάμε για πολλές ενέργειες και δράσεις. Δράσεις που έχουν σχέση με τη ζωή μας και με την παραγωγική διαδικασία αυτής της χώρας. Άρα λοιπόν ό,τι θα πει ο καθένας και κάθε μια εδώ σήμερα πρέπει να πάρει και την ευθύνη αυτών των λόγων. Ξέρουμε πάρα πολύ καλά ότι το λιμάνι του Πειραιά έχει ιδιομορφίες του τύπου, ότι δεν είναι ένα ειδικό λιμάνι. Έχουμε δηλαδή ένα χώρο που ξεκινά να υπηρετεί την κρουαζιέρα σε μια αναπτυσσόμενη διαδικασία και ξέρουμε όλοι καλά ότι αυτό το κομμάτι είναι κερδοφόρο. Κερδοφόρο ακόμη και σήμερα που οι διαχειριστές όσο και αν ήθελαν δεν κατάφεραν να το απαξιώσουν. Ήδη ξέρουμε ότι έχουν εγκριθεί να γίνουν 2 ακόμη προβλήτες στην κρουαζιέρα, 2 θέσεις δηλαδή κρουαζιερόπλαιων μεγάλων, οι οποίες επιδοτούνται με 95% επειδή η σύμβαση θα είναι με το κράτος και σε αντίστροφη περίπτωση, δηλαδή με ιδιώτες, θα χάναμε περίπου το 25% της επιδότησης. Τα λέω αυτά γιατί πρέπει όλοι να ξέρουμε και αυτά είναι τα στοιχεία τα οποία πρέπει να χρησιμοποιήσουμε γιατί πρέπει αυτό το λιμάνι να είναι δημόσιο. Άρα λοιπόν δεν επιβαρυνόμαστε ως κόστος για τη δημιουργία αυτού του κομματιού της κρουαζιέρας. Ερχόμαστε στη συνέχεια να έχουμε το μεγαλύτερο επιβατικό λιμάνι της Μεσογείου. Και αυτό γιατί εξυπηρετούνται χιλιάδες πολίτες. Μιλάμε για περίπου 16.000 επιβάτες, 16 εκατομμύρια. Εκατομμύρια επιβάτες το χρόνο, που σημαίνει εσωτερική κίνηση και τουριστική κίνηση. Καταλαβαίνετε ότι όταν αυτό το κομμάτι γίνει ιδιωτικό, ποιος θα ελέγχει τιμές, μεταφορές φορτίων, πώς, τι θα γίνουν οι άγονες γραμμές, πώς θα εξυπηρετούνται. Ένα σημαντικό κομμάτι δηλαδή, επίσης όμως κερδοφόρο. Δεν έχουμε ζημιά από αυτά τα κομμάτια. Στη συνέχεια, ερχόμαστε σε ένα κομμάτι που οι κερατσινιώτες και οι τραπεζονίτες έχουν ονειρευτεί να αλλάξουν το τοπίο στη μέση αυτού του χώρου που λέμε λιμάνι του Πειραιά. Και εννοώ το χώρο των λιπασμάτων. Ήδη έχουμε κάνει σχέδια ως Δήμος Κερατσινίου Τραπεζώνα, ήδη έχουμε ένα παράκτιο μέτωπο που θέλουμε να μείνει ανοιχτό στους πολίτες, θέλουμε να γίνει ένα μητροπολιτικό πάρκο. Έχει κανείς στο νου του ότι θα χρηματοδοτήσει κανείς ιδιώτης αυτό το όνειρο, αυτή την πορεία που θέλουμε να φτιάξουμε σε αυτό το κομμάτι, με την ανάδειξη του όρμου Φερών, του όρμου Αλιαίων και πάει λέγοντας. Από εκεί και πέρα αρχίζει το λιμάνι του Ηρακλέους, που είναι το εμπορικό λιμάνι του χώρου μας, το οποίο αναπτύχθηκε τα τελευταία χρόνια εξαιρετικά. Ένα λιμάνι που βεβαίως έχει ακόμη μεγαλύτερες δυνατότητες, γιατί η θέση του στη Μεσόγειο είναι εξαιρετική. Είναι το μεγαλύτερο διαμετακομιστικό λιμάνι όσον αφορά τα αυτοκίνητα.
Δυστυχώς τα τελευταία χρόνια, και λέω δυστυχώς, γιατί ανήκω σε αυτούς που αγωνιστήκαμε μαζί με πάρα πολλούς από εσάς, να μην δώσουμε την εκμετάλλευση αυτού του κομματιού των containers, που είναι η ανάπτυξη τελευταίας μεθόδου μεταφοράς εμπορευμάτων, στην Κόσοβο. Και να το κρατήσουμε εμείς, ως κράτος. Δεν το καταφέραμε, δεν έχει σημασία, η ζωή πάει μπροστά και αυτό πρέπει να βρούμε. Τι θα κάνουμε από εδώ και πέρα. Ήδη έχει υπογραφεί ένα κομμάτι μια σύμβαση με την Κόσοβο για μια επέκτασή της, ένα τμήμα δηλαδή, σε μια ακόμη προβλήτα. Παρ' όλα αυτά, εμείς ως όλοι, λέω εμείς γιατί νιώθουμε κομμάτι του όλοι, έχει παραμείνει ένα κομμάτι μεταφοράς εμπορευματοκιβωτίων που επίσης, παρά την απαξίωσή του, παραμένει κερδοφόρο, δεν είναι σε δύο χώρες. Δεν έχει αναπτυχθεί όσο θα έπρεπε, αλλά δεν είναι και πάλι ζημιογόνο. Και ερχόμαστε βέβαια στο κομμάτι του περάματος, την ιστορική ζώνη της επισκευής, που έχει πάρα πολλούς τομείς. Έχει το ιστορικό κομμάτι, το πολιτιστικό, εκεί που ας πούμε τα καρνάγια δουλεύουν ακόμη, τα παραδοσιακά σκάφη. Έχουμε βέβαια και τις δύο προβλήτες της ζώνης, που από εδώ έζησε ο κόσμος όλος, έζησε ο κόσμος της περιοχής μας. Μα δεν έζησαν μόνο οι εργαζόμενοι μέσα στη ζώνη. Έζησαν πάρα πολλές βιοτεχνίες της περιοχής που δεν ζουν μέσα στη ζώνη. Ζουν έξω από τη ζώνη. Είναι τα μηχανουργία, είναι τα χυτήρια, είναι το εμπόριο, είναι πάρα πολλά ακόμη. Το εμπόριο της βίδας, της λαμαρίνας, δεν θέλω να τα αναφέρω όλα και να σας πω να το ξέρετε εσείς καλύτερα. Τα ουσιαστικά, οι ταβέρνες, όλα αυτά. Και τέλος πάντων αναπτύχθηκαν πόλεις πολύ στενά συνδεδεμένα με αυτό το λιμάνι. Όχι ότι ήταν σωστό, είναι λάθος το γεγονός ότι το λιμάνι δεν ανασένει σε σχέση με την πόλη. Ότι δεν σχεδιάστηκε το λιμάνι από την αρχή του και για να αναπτυχθεί το λιμάνι βάζουμε προβλήτες μέσα στη θάλασσα αντί να έχουμε κενή ενδοχώρα. Υπάρχουν τέτοια στοιχεία κακού σχεδιασμού. Όμως δεν πρέπει σε καμία περίπτωση να συνεχίσουμε να αφήνει ένα κράτος, μια κυβέρνηση της αριστεράς, να σχεδιάσουν από εδώ και μπρος για την πορεία αυτού του λιμανιού ιδιώτες. Σε αυτό το κομμάτι, για να μην κουράσω τη σημερινή συγκέντρωση, που έχει πάρα πολύ σοβαρό ρόλο και λόγο για την ύπαρξή του, θεωρώ ότι όλοι και όλες μαζί πρέπει ο καθένας από το κομμάτι του να αγωνιστούμε, να μην περάσουν οι πιέσεις που ασκούν σήμερα όλοι οι εξωτερικοί παράγοντες στη σημερινή κυβέρνηση, στην ασφυξία την οικονομική που βρισκόμαστε, να υποκύψουμε. Χρειαζόμαστε στήριξη σε αυτό. Το χρειάζεται η κυβέρνηση από όλους. Και από εμάς, που είμαστε βουλευτές αυτής της κυβέρνησης. Και που εγώ προσωπικά υπόσχομαι ότι θα πιέσω την κυβέρνησή μου όσο είναι δυνατόν περισσότερο. Ακόμη και να την εκθέσω, αν πραγματικά υποκύψει σε αυτή την κατάσταση. Όπως είπε και ο Παναγιώτης ο Λαφαζάνης, η Ελλάδα χρειάζεται παραγωγή. Και παραγωγή χωρίς να έχεις Ελλάδα δεν γίνεται. Γι' αυτό λοιπόν πρέπει να έχουμε την Ελλάδα έτσι ώστε να μπορέσουμε να παράγουμε. Και έχει μεγάλη σημασία σε όλο αυτό να γίνουμε όλοι συνέτεροι, στον τρόπο σκέψης συνέτεροι προς αυτή την κατεύθυνση. Και αυτό σημαίνει πάρα πολλά πράγματα το να είμαστε συνέτεροι. Και να κατανοούμε τη δυσκολία που υπάρχει και να δίνουμε τη σωστή προοπτική.